Καλησπέρα, τι μου κάνετε, πώς είστε? Όπως είδατε και το τίτλο, σήμερα θα σας δείξω πώς θα καθαρίσετε την CAS του FiveM. Και ναι, πάμε και πατάμε στο πληκτρολόγιο μας το κουμπί των Windows και το RAW. Και βλέπετε κάτω εδώ αριστερά θα μας ανοίξει το Run. Έρχεστε εδώ και πληκτρολογείτε τις 100 App Data και ξανά τις 100 και πατάμε Enter. Μετά ερχόμαστε εδώ πάνω και πατάμε App Data. Διαλέγουμε το Local και ψάχνουμε το FiveM. Εδώ είναι ο φάκελος του FiveM. Τώρα ανοίγουμε, πατάμε εδώ FiveM Application Data, πατάμε μετά στο Data και σβήνουμε μόνο το Server Cache Priv και το Server Cache. Όπως βλέπετε, σβήστηκε cache και ναι, κάπως έτσι κάνατε clear cache. Και τώρα μπορείτε να παίξετε στους αγαπημένους σερβερ χωρίς να κολλάτε και να έχετε θέματα. Αυτό ήταν το βίντεο, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.